πατημένη. Και 20. Πιο αργά ρε, σιγά σιγά πάω. Για τέταρτη αριστερή μία πατημένη μούτρα μέσα. Για τρίτη δεξιά πολύ πατημένη. Και 40. Για τρίτη αριστερή πολύ πατημένη μούτρα μέσα. Τρίτη αριστερή. Και 20. Για δεύτερη δεξιά πολύ πατημένη μούτρα μέσα. Και 40. Μείνε έξω για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Και ναι. 50. Και 50. Για πέμπτη δεξιά μία πατημένη. Αυτή εδώ. Πέμπτη δεξιά μία πατημένη. Ναι, Σε πέμπτη λέγε. αριστερή πολύ πατημένη. Πολύ. Και φρένα σως. Αυτή εδώ για δεύτερη δεξιά πολύ πατημένη. Και 10 για τέταρτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε τέταρτη αριστερή πολύ πατημένη που γυρίζει διαρκείας. Λέγε. Διαρκείας. Και 20 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη μούτρα μέσα. Αυτή. Ναι. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Και 20 εδώ στα 3 κολονάκια. Για τέταρτη δεξιά πολύ πατημένη. Και 20 για τέταρτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη και 40. Για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και 40. Για δεύτερη αριστερή πολύ πατημένη μούτρα μέσα. Και 40 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Και εδώ έχουμε ένα S πολύ πατημένο. Στο τέλος του S μία τέταρτη δεξιά μούτρα μέσα. Και 20 για τέταρτη αριστερή πολύ πατημένη. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη εδώ στο σταυρό. Και 30 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη αυτή εδώ. Και 30 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Και μετά την αριστερή μείνε έξω για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Χάνει από δεξιά πολύ πατημένη. Και 60 για δεύτερη αριστερή αυτή πολύ πατημένη μούτρα μέσα. Ένα άσε χωρίς μπούκα εδώ. Και 20 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Και 60 Πώς θα μπούμε από για εδώ. πέμπτη δεξιά. Και μετά φρένα σως για τρίτη αριστερή πολύ πατημένη μούτρα μέσα. Και 10 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη, προσοχή τίναγμα. Το πάρω έτσι. Και 40 για τέταρτη δεξιά μία πατημένη. Και 20 για πέμπτη αριστερή μούτρα μέσα πολύ πατημένη. Σε θέλω να πέμπτη δεξιά, μου το πεις, σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη κοπάνα νερού. Και 30 Πέμπτη για τέταρτη δεξιά. αριστερή. Κόψαμε ρυθμό τώρα γι' αυτό. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και 30. Για δεύτερη δεξιά πολύ πατημένη ανηφορική μούτρα μέσα. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Και 30 για δεύτερη αριστερή πολύ πατημένη ανηφορική μούτρα μέσα. Και 20 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη διαρκείας που γυρίζει. Και 60 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Αυτή η πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη και ήταν η διαρκείας η προηγούμενη. Μη χάνεσαι, λέγε. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Και 80 στο εκκλησάκι φρένα σως για τρίτη αριστερή μία πατημένη. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και 40. Για τρίτη δεξιά πολύ πατημένη μούτρα μέσα εδώ στο κομματόδρομο και τις ταμπέλες. Και 30 για τέταρτη αριστερή πολύ πατημένη.
σε τέταρτη δεξιά πολύ πατημένη, σε τέταρτη αριστερή μία πατημένη μούτρα μέσα, σε πέμπτη δεξιά μία πατημένη που γυρίζει διαρκείας, σε πέμπτη αριστερή μία πατημένη και φρένα σως για πέμπτη δεξιά, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και 80 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη αυτή, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη πρόσεχε κατηφορική και 60 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη μούτρα μέσα στο εκκλησάκι, σε πέμπτη αριστερή μία πατημένη και φρένα σως για πέμπτη δεξιά μία πατημένη, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη, σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη κατηφορική, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη μούτρα μέσα, σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη προσοχή υγρασίες και φρένα σως για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Εδώ, πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή μία πατημένη και φρένα σως για τρίτη δεξιά πολύ πατημένη. Και 20 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη που γυρίζει και 30 προσοχή τις υγρασίες, φρένα σως για τέταρτη δεξιά πολύ πατημένη και 20 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη, σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη και 50 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Έχει την άκματα εδώ, σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Εδώ πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη είπα. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη και φρένα σως για τρίτη δεξιά πολύ πατημένη προσοχή τις υγρασίες. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη αυτή. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη, προσοχή τα τινάγματα στην πέμπτη αριστερή αυτή, πολύ πατημένη, προσοχή τινάγμα. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και φρένα σως για τρίτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη μούτρα μέσα και 50 κι άλλο τινάγμα. Ναι, για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και 80 φρένα σως για τρίτη δεξιά πολύ πατημένη μούτρα μέσα, προσοχή τις υγρασίες και 30 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη μούτρα μέσα, σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη και 20 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και 30 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη, σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη και 40 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη μούτρα μέσα, για δεύτερη δεξιά πολύ πατημένη, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη, σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη που γυρίζει, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και 20 φρένα σως για τρίτη δεξιά πολύ πατημένη εδώ στο τραγαρισμένο δέντρο, σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη στις άσπρες πέτρες που γυρίζει διαρκείας, σε τέταρτη δεξιά πολύ πατημένη εδώ στην ταμπέλα, πολύ πατημένη, σε τέταρτη αριστερή μούτρα μέσα που γυρίζει διαρκείας και 20 για τρίτη δεξιά πολύ πατημένη αυτή. Και εδώ έχουμε ένα S πολύ πατημένο. Μέχρι κάτω. Στο τέλος του S έχουμε μία πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη στο εκκλησάκι εδώ. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη μούτρα μέσα διαρκείας και 20 για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και φύλαξε το σως και αλλαγή πορείας δεύτερη δεξιά πολύ φυλαγμένη. Και 60 χάνεται πρώτα από αριστερά και μετά από δεξιά μία πατημένο. Πρώτα από αριστερά. Μετά από δεξιά και 40 για τέταρτη δεξιά πολύ πατημένη κατηφορική
σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και 20 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη και 20 για τρίτη δεξιά πολύ πατημένη ανηφορική. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη διαρκείας που γυρίζει. Γυρίζει. Σε τρίτη δεξιά πολύ πατημένη ανηφορική. Σε δεύτερη αριστερή πολύ πατημένη που γυρίζει μούτρα μέσα. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη αυτή. Σε τέταρτη αριστερή πολύ πατημένη. Δεξιά έχουμε τσιμέντα, αριστερά. Και 50 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη αυτή. Σε τέταρτη δεξιά πολύ πατημένη μούτρα μέσα. Σε πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη μούτρα μέσα. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Και 80 εδώ στην ταμπέλα για μια πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Και κατηφορικά για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη αυτή. Πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Και 20 ανηφορικά για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη αυτή. Και 30 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη. Φιλώματα, προσοχή. Για πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη. Και 50 για πέμπτη αριστερή πολύ πατημένη που γυρίζει. Σε πέμπτη δεξιά πολύ πατημένη και flying. Δεν χάθηκες, πολύ ωραία. Μπράβο. Ωραίο. Αλφα.